Το μόνο πράγμα το οποίο με ενοχλεί μέχρι σήμερα είναι ο σύρτης, ο σιδερένιος. Πολλά βαρετό πράγμα για έναν άνθρωπο που εβίωσε τούν τα πράγματα, ο σύρτης της πόρτας της φυλακής. Την στιγμή ζω την καθημερινά. Είναι μόνο να πάω για να ειδώ. Καθημερινά. Έρχεται στο νου μου κάθε μέρα. Μια κακή ανάμνηση που πολλές φορές Ιουλίου, μέρα Πέμπτη, κάτι θυμάμαι, θα πάρω μαζί μου και ελπίζω και εύχομαι στον μεγαλύτερο μου εχθρό, στον μεγαλύτερο μου εχθρό. Την Δευτέρα 15η Ιουλίου, η ώρα 8 και εμείς είμαστε έξω, μιλούσαμε και είχαμε την ώρα της γυναίκας. Ήταν η ώρα 8 και 25 και εισήγησε το ραδιόφωνο. Εμείς διαρωτήθηκαν τι συνέβηκε, όταν σε μια φάση ακούσαμε πυροβολισμούς ρηπές, παρατεταμένες ρηπές από τη Λευκοσία και κοιτάζοντας προς τα Λευκοσία κάτω, είδαμε ότι βγαίνουν φωτιές και από την Αρχιεπισκοπή και κάποιος λέει ρε, εκεί πρέπει να είναι η Αρχιεπισκοπή. Μετά από λίγο, επανήλθε το ραδιόφωνο και ακούγαμε τη φωνή που έλεγε ότι η εθνική φρουρά την στιγμή ταύτην είναι η κυρία της καταστάσεως. Ο Μακάριος είναι νεκρός. Άρχισαν να βάζουν τις αρχιεπισκοπείς στα τάξη από το αγάλματα της ελευθερίας εκεί επάνω. Και μάλιστα ήμουν και τη στιγμή που έπεσε και ο πρώτος νεκρός στο γραφείο του χωρεπισκόπου, το οποίο έβλεπε απέναντι από το άγαλμα και είχαν τα παράθυρα της Αρχιεπισκοπής, ήταν αστυνομικοί με τα όπλα τους. Πέμπτη και Παρασκευή, τα φώτα του Αγίου Ιλαρίωνα, που ήταν οι Τούρκοι, εσβήσασαν. Και τα αεροπλάνα, τουρκικά αεροπλάνα, έκαναν συνέχεια γύρω από τον Άγιο Ιλαρίωνα. Λέω του κύριε Ροχαία, συμβαίνει τίποτα με τους Τούρκους. Λέει μου όχι, αλλά απλώς να προσέχετε, να βγάλετε έξω όλα τα όπλα, τελαμόνες πάνω, ταινίες πάνω, αντιεροπορικά ξέρω εγώ, και να προσέχετε. Και έφυγε. Εμείς διερωτήθηκαμε, ας πούμε, γιατί να βγάλουμε και τα όπλα έξω. Βάλεις τα όπλα έξω σημαίνει να έχεις πόλεμο. Παρασκευή βράδυ, εδώ υπήρχε ένα κτίριο δικό μας και διακρίναμε τα μέσα της θάλασσας, τα δεξιά δηλαδή, διακρίναμε, ας πούμε, μέσα στο βάθος, ας πούμε, ένα μικρό χωριουδάκι, να το πω έτσι. Τι ήταν τα πλοία, ο φωτισμός τους, ο οποίος όμως δεν κινούνται σε πολύ αργών ρυθμών. Είπαμε του διοικητή μας ότι έτσι και έτσι είπε το ράδιο. Φαντάζομαι τούτος ακούει το Μπαϊράκ. Ότι τα πλοία φίασαν από κάποιο μέρος της Τουρκίας και έρχονται. Και ο διοικητής μας, η απάντησή του ήταν άσκηση θα κάνουν, μη φοβάστε. Την παραμονή της εισβολής, τις 19, ενώ ήμασταν στην πόλη της Χρυσοχούς ακροβολισμένοι στα παράλια, διότι κάτι υποψιαστήκαμε ότι θα γινόταν με την Τουρκία, ήρθε η διαταγή κατά τις 2 το μεσημέρι να φύγουμε για τη Λευκοσία. Το βράδυ αρχίσαν να αφιερώνουμε τις αποθήκες με φορτηγά και να μεταφέρονται κάτω στην παραλία, επειδή ήταν μακριά η παραλία της Σαλαμίνας, της Αμοχώστου, της Αμοχώστου, για να ναρκοθετηθεί η παραλία. Είχε έρθει και μηχανικό από τη Λευκοσία
για να κάνει την ναρκοθέτηση. Πράγμα που έδειχνε ότι περιμέναμε να γίνει απόβαση στον κόλπο της αμοχώς του. Είχα πληροφορίες ότι να γίνει εισβολή. Εγκάλεσε στο τρίγωνο εφεδρεία τους έφεδρους στρατιώτες. Από τη νύχτα της προηγούμενης πριν την εισβολή είχαμε φορτώσει τα πυρομαχικά, τα εξοπλισμό της μονάδας και ξεκινήσαμε για άγνωστη για μας κατεύθυνση. Οπότε γύρω στις 4 ώσπου περνούσαν οι ώρες της νύχτας αυτής της Παρασκευής, 2 με 3 το πρωί, ας πούμε, τα πλοία αυτά έρχονται, έβλεπες σιγά, ας πούμε, να ξεχωρίζουν ότι πρόκειται περί πλοίων, ας πούμε, που κινούνται με τη θάλασσα. Οπότε πάρα πολύ πιο νωρίς, ας πούμε, κατά στις 4.30, ας πούμε, τα είδαμε καθαρά πλέον στην παραλία της Κερίνγκας εδώ, που προχωρούσαν προς δυτικά, να το πω, προς δυτικά, προς Κορμαγίτη. Την άλλη μέρα, γύρω στις 5 το πρωί, είδαμε ένα αεροσκάφη να υπερίπτανται του εναερίου χώρου, αλλά ήταν σε πολύ μεγάλο ύψος. Και εμείς προηγήσαμε ότι θα είναι το βάσιο, έτσι είπαμε εμείς, και είναι λόγω του πραξικοπήματος. Που το 5 μίλι θα πέρασα εγώ περίπου 6.30 με 7 παραδείγματο το πρωί. Η ώρα 5, περίπου 5 και 5, πέρασε ένα πολεμικό αεροπλάνο έρχεται από τη μερκά της Κερίνιας που είναι ανατολικά και πήγαινε δυτικά. Θυμάμαι έναν αεροπλάνο το οποίο είχε κάνει ένα γύρο και είχε περάσει ακριβώς πάνω από εδώ. Ήταν τόσο χαμηλά και τόσο σιγά που πήγαινες που νομίζω ότι θα προσγειωνόταν. Θυμούμαι χτύπησε πάνω στο στρατόπεδο που ήταν 33 και οι κάλικες πέσανε εδώ στο χώρο τούτο. Δηλαδή, θυμάμαι που μαζεύκαμε τους κάλικες, κάτι κάλικους έτσι μεγάλους. Αλλά αμέσως μετά σε λίγα λεπτά πέρασε δεύτερο, το οποίο έριξε μια βόμβα και έπεσε η βόμβα περίπου 50-60 μέτρα εκτός του στρατοπέδου. Μα τα αεροπλάνα πάνε έρχονται λογαγέ. Όχι, δικά μας είναι αυτά. Θα σας παρακαλέσω να πάτε στα σπίτια σας. Τι είναι εκεί, δεν έχει τίποτε. Την ώρα που στρεφόμαστε, είχαμε στο μικρό νερό, πονή κούρβα, είχε ένα μες στη μέση της στράτα και λέει μας πού να πάτε ρε κοπέλια. Θα λέμε το να πάμε στο Χορκό, στη Λάπη. Και ξεβήκαν οι Τούρκοι λέει, με ρέξετε. Άκουσα ένα θόρυβο και κοιτάζω πάνω και ξεκίνησα να μετρώ μεταγωγικά ελικόπτερα, τα μεγάλα ελικόπτερα και μέτρησα 83 ελικόπτερα σε χαμηλό ύψος. Να μην τους βάλετε. Μα τώρα σωρό μιλάτε, λέω του. Λάλη μου ναι. Και φώναζε, άκουγα τον άλλον που φώναζε. Κλείνει το τηλέφωνο και λέω στον Κορκόν τον Πασχάλη, ο οποίος ήταν στην δορυφορικό στο 12,7 των κρινών θωρωστικών, Πασχάλη era πάνω τους. Δηλαδή ο καθένας έκανε ό,τι ήθελε γιατί δεν είχαμε αξιωματικούς. Οι αξιωματικοί μας χαθήκαν. Είμαστε μόνοι μας. Δεν είχαμε οδηγίες, απλώς είπα σου, θεώρησα ότι για να σύρει ο άλλος βόμβα, ποιον να πιάσω οδηγία. Εγώ την ώρα μπήκα μέσα στο φορτηγό, να πάω στο στρατό, στον πόλεμο, λέω δεν πρόκειται να ξαναγυρίσω πίσω. Και μας φόρτωσαν σε φορτηγά και ξεκινήσαμε προς βορρά. Εμείς είπαμε πάμε για το τάγμα που ήταν στη Μύρτου. Αφού δεν είχαμε ιδέα τι θα γινόταν. Στη διαδρομή είδαμε μεταγωγικά αεροπλάνα να περνούν από πάνω μας σε χαμηλό ύψος. Το οποίο με κάλεσε ο διοικητής μου, ο Καρπουτζής,
να πάω να κοιτάξω τι γίνεται στο λόφο του βλέπαμε κάτω στην Κερίνια. Πήγα και στράφηκα και του είπα, κύριε διοικητά, γεννήσκεται εισβολή, κατεβάζουν άρματα στην Κερίνια, να τους βάλουμε. Είδα ένα στρατιώτη μέσα στο δρόμο. Λέω του Θεόδωρου σταμάτα. Σταμάτησε. Κατέβηκα κάτω. Πήγα κοντά του. Εβάστα μια μπατζούκα στον ώμο, ατομική. Πρώτα μίλησα, λέω του, πού να πάμε. Ένα μίλα. Και άρχισα να του φωνάζω. Εν καλή που τα κάμετε. Εν μιλάτε. Βοβόσετε. Βαρέθηκε μου. Και έδειξε μου το μισοφέγγαρο που είχε πας στο χέρι του. Όπως το είδα εγώ, έκανα πίσω βήματα και λέω τους ρε παιδιά, εδώ έκανα πας στους Τούρκους. Με το εδώ έκανα πας στους Τούρκους, δεν ξέρω, κάποιος από τους δικούς μας επιροβόλησε αυτόν τον στρατιώτη. Με τον επιροβόλησε, ήταν όλοι μες στο αυτοκίνητα και τα δύο, εγώ ήμουν κάτω, οι άλλοι ήταν μέσα στα αυτοκίνητα. Επετάσσαν τους στρατούς και χτύπαν μας. Και πετάσσονταν του υπό τα αυτοκίνητα. Όπως επετάσσονταν, εράφκαν τους. Άλλοι εποφεύκαν. Αυτή η κουβέντα πήγαινε περίπου 15 λεπτά. Χωρώ τους που από εκεί μάχονταν, συμμαχιάζαμε να με σκοτώσουν. Ακούω έτσι κάτω, να ήταν καμιά εκατοστή μέτρα. Πρακπέ, παρέτα ρε, λαλί του. Και ακούμε κάποιον με τον τηλεφώνο να φωνάζει να παραδοθείτε. Ποιος παραδώνεται, σκέφτομαι λίγο. Εδίκλεισα εκεί έτσι στα δεξιά μου εγώ και είδα τους και τους σκιό. Ο ένας ήταν τούτος που λαλούμε που ήβραν ο γιος του Ιουκλάκη και ο άλλος ο αρφός μου, και άμε στην Ελιούα. Θα θυμούμε το που γυάλιζε και το ρολόι του και το πουκάμισον του είχε του έτσι μπόξο. Και να πλήσω. Αλλά λέω, να με σκοτώσουν. Πήραν μας στο κάτω εκεί που έκαναν την εισβολή, μόνο το 5 μιλή. Έβαλαν μας μες στις καμπινούες που ξυντίνουν τα θκιώθκιο. Είμαστε οι πρώτοι εχμαλώτοι που πια. Νομίζω να γίνει μεσομέρι περίπου, ευκέναν αποβατικές τσάμε. Ευκέναν αποβατικές, κανέναν με πυροβολισμό σακούε του με τίποτε. Ύστερα κατά το Δίλης, επετύχασε μια η δική μας, επετύχα μια αποβατική, που πρέπει να μην είναι ένας μες την αποβατική και είναι και η θάλασσα ολοκότσινη. Εκατεβαίνασαν στα 50 μέτρα, στα 30 μέτρα η θάλασσα και αμήτα βαθιά πάντα. Έκαναν ανάβαση το όπλο, έκαναν τους νερό στη μέση πιο πάνω και ευκέναν έξω στην άμμο όπως τους νεκρούς, τόσο κουρασμένοι. Αρχίσαμε και χαμέ να φωνάζουμε Σου εφέντη σου, σου εφέντη σου, σου εφέντη σου. Σιωπάτε, κάμετε, να κάνουμε προσευχή, πάλι το ίδιο, σου εφέντη σου. Βάλουν μια ρηπή και σκοτώνεται ο Μελής με έναν παιδί που μόνον έφτασε να τον ακούσω να πει θέλω να ζήσω διότι αγαπώ πάρα πολλά τη χαρτωμένη μου. Γιατί για μια διαταγή ο Ελλαδίτης, ο Φωτιάδης είπε αυτό είναι απραγματοποιητό. Δεν γίνεται. Και έστρεψε μας πίσω. Αναλαμβάνει την ευθύνη ο ίδιος. Και έστρεψε μας πίσω. Και πήγαμε
πριν να ξημερώσει. Και πήρε μας στον Άγιο Γιώργη. Στον Άγιο Γιώργη διεξάγεται άνισος αγώνας. Επλησίαζαν τα τάξη. Εμείς εκτιμούσαμε απεγνωσμένα, με μπρεν, με μαρτίνια και με στέν. Και θυμάμαι το χαρακτηριστικό που ακούγαμε το χτύπημα της σφαίρας, των σφαιρών πάνω στα τάξ, εκείνον τον που κάνει η σφαίρα, εκείνος ο μεταλλικός διαπεραστικός ήχος που χτυπούσαν οι σφαίρες πάνω στα τάξ. Σε μια στιγμή μπήκαν μέσα στο γήπεδο και εγώ δεν ξέρω πώς ευρέθηκαν. Είπε ο λοχαγός, ο σώσον εαυτός σωθήτω. Εμείς πήγαμε στο 251, γιατί είπαν μας ότι έρχεται ενίσχυση, έρχεται βοήθεια από την Ελλάδα. Περιμένουμε την ακόμα. Έχει 44 χρόνια. Και τώρα έκοψαν μας τα άρματα. Τι είναι την ώρα που πιάστηκα, πρώτα, ένα πράγμα κρυό. Ένα πράγμα πολύ κρυό. Και καταλάβεις. Και ας σε σκοτώνες δεν θα καταλαβαίνεις. Θα πούμε τα ονόματα μας όλοι, δηλαδή, να δούμε ποιες σκοτωθήκαν, δηλαδή. Ο Μιτσής, ο αρφός του. Και αρκινήσαμε και λαλούσαμε τα ονόματα μας. Άμα και να ακούσαν το όνομα του αρφού του, Παναία μου, τον εφορούσαν οι τόποι. Εμάν και αρκίσαν και εκείνοι πολλά, ήρθαν ευκάλαν τον και δίσαν το που τσικά στα πόθηκια, ως να πας στο λεμόν, δίσαν τον πας στο δέντρο, πας στην τριμισκιά. Ναι. Και αρκινήσαν το με τα κοντάκια. Ελίσαν και λένε το με τα κοντάκια. Μες στα σπίτια, μες στις πολυκατοικίες που χτίζασαν, είχε βαρέντες κομμένες και βάλασαν νερό μέσα ή που πλυνίσκαν τις σύγκριτες εξωτερέστα και κάθουν τον ατσιμέτα από κάτω, οι ασβέστιες που κάτω εξωτερέστα και πιάνναμε, ήταν καθαρό που πάνω. Πίναμε βουνιόν το νερό. Μετά, όταν έκαναν καθαρίσεις τους και πια μας, κατεβάσαν μας από την πολυκατοικία και προχωρήσαμε προς τα αριστερά, προς τον Άγιο Γιώργη, σε μια στροφή του χωματόδρομου που είχε ένα βουνάρι με χώματα. Στα δεξιά είχε ανθρώπους εκτελεσμένους. Παώνεις. Το μόνο που σκέφτεσαι τους δικούς σου, αλλά ούτε μιλά κανένας, ούτε τίποτε. Προχωρήσαμε προς την παραλία. Σε κάποιο σημείο πάλι είχαν άλλους σκοτωμένους και βάλαν μας μπροστά από τον Καλαμιώνα που είχαν άλλους εκτελεσμένους. Τραβούν πίσω, πλύζουν τα όπλα, πάει για εκτέλεση. Και πετάχτην ένας Τουρκοκύπριος και ρώτησε με πού η πυρέ του. Και είπα του στο Πέλα πάει. Εύκαλε με από τη γραμμή, έβαλε με πας στον όχτο. Ακουστήκαν πίσω μου 4-5 ρηπές. Έβαλε μου το όπλο στο πλευρό και λέει μου πάμε πάνω. Γύρισα πίσω να δω που γίνεται. Αλλά μέσα στον τάφο που ήβραν μετά τους 39, οι δυο που ήταν στρατιώτες μαζί μου που τους έξερα, ο Πέτρου Πέτρος και ο Κυριάκου Νεόφυτος, ήταν μέσα στον τάφο. Επιάν μας με ένα Volkswagen και πήραν μας στον αστυνομικό σταθμό του Παζιού. Οι υπόλοιποι που ήταν μες στο Land Rover, ο Στέλιος που έξερε ορισμένους, βρεθήκαν όλοι πεξούμενοι μες στον τάφο που ανοίξαν στους βοτανικούς κήπους. Ανταγώχασαν και χτελούσαν μας. Εγώ έτυχε και ήμουν μες στην μέση τους 15. Και όταν είδα από εκεί και από κάτω επέξασαν κάνα δυο αριστερά μου και δεξιά μου, έγινα πίσω και έκανα πεθαμένο. Άμα παίξαν ούλους,
ήρθαν και κλωτσούσαν μας και γυρίζαν μας στο πλευρό και εξαπολούσαν μας τα σέρκα μας για να δουν αν είμαστε πεθαμένοι. Εγώ έκανα πεθαμένο, εφίασε. Σκέφτομαι να πίσω που είχε βάτους. Αλλά ό,τι έκανα η σκέψη, άκουσα φωνές και φέρα σε άλλους κιότρες. Εν τω μεταξύ τώρα που πήγαμε και είχαμε, είδαμε κανένα πιο πεθαμένος, που παίξασαν προηγουμένως. Όταν φέρασαν κι άλλους και πάντουσαν μπροστά μας. Και όταν τους έπαιξαν κοινούς, έφαγε και σφαίρες, πας στο πόδι, όπως ήμουν ο τόν. Άμα εφίασε, να μας σκοτώσουν τα χαμί και πήγαμε στους βάτους. Μες στους βάτους είχε σαν το αυλάκι. Και πήγα εκεί μέσα. Ύστερα φέρασε έναν λόνα και λαδούν μέτρα τους. Εμέτρησαν τους, δηλαδή τους 20. Και ένα σου 21. Σύντομα που αντέχον και νύχτωνε, άκουσα και φέρασε σύρο. Να τους τάψουν τα με. Άμα νύχτωσαν καλά, έπια εγώ και εγώ γύρω γονατιστός και βρήκα ένα σπίτι και πήγαμε στην Τζερίνια. Το πρωί άκουσα κατσάρισμό. Φυγλώ έτσι πίσω μου όπως ήμουν πεζούμενος και είχαμε, ένας Τούρκος με το πιστόλι και ρώτησα με αν ξέρω αγγλέζικα. Αφού δεν ξέρω αγγλέζικα, δεν του είπα τίποτε. Όπως έκανε το πιστόλι, τον έσαι μόνο 3-4 συμπαίκες. Ήρθε και κλώτσισε με, να πεθάνα. Πάλι πήγα να πεθάμε. Πιάσαμε σιγά σιγά εμείς όλο θάλασσα και πιένταμε πίσω και κάποια στιγμή ένας που εκείνος που ήμασταν για μέ λέει ξέρω δαμέ κάτι κάμια Εγγλέζα. Μεταξύ μου, ξέρω εγώ, αποφασίσαμε ότι ήταν πιο ασφαλισμένα να πάμε στην Εγγλέζα για μέ ώστε να ανοιχτώσει και να δούμε αν μπορεί να γίνει το επόμενο βήμα. Και γράψαμε πάνω τα ονόματα μας. Σε τυχόν περίπτωση είναι ότι ως το σημείο είμαστε ζωντανοί τουλάχιστον. Κάποια στιγμή 6-8 άτομα προσπεράσαν το σπίτι. Μόλις μας είδαν, ενέψαν με τα όπλα να σηκωθούμε πάνω και έγινε απόλυτο σιγή. Ένιωσα ότι ήρθε η ώρα. Ένιωσα τόση αγαλίαση και περίμενα βασικά στο στήθος μου τη σφαίρα για έναν κάψιμο, έτσι το ένιωσα και να τελειώσει το έργο. Μες στις πληγές μου ενταγόχαν τη βγάλα σκουλγούθια. Και πια έβρα ποντή σπιρτοκολόνια και πόνται οδοντογλυφίδες και πιάνει καθάριζα τα... Έγινα πόντι σπιρτοκολόνια και καθάριζα τις πληγές μου. Να μην πάω μόλις. Πήραμε, στέθαμε και χάμε και αν το κόχαμε και βάλαμε μου ρηπές γύρω-γύρω. Ύστερα από κάμπος την ώρα τώρα, βάλαμε μέσα στο αυτοκίνητο και πήραμε στον αστυνομικό σταθμό της Τζερίνιας. Και κάτω είχε κι άλλος. Έχει γίνει ανακοχή. Εάν σας βάλουν οι Τούρκοι, να μην τους βάλετε εκτός εάν σας επιτεθούν. Επιλέξει. Αυτό μας είπε ο ανθυπασπιστής Παπαδόπουλος. Οι Τούρκοι συνεχίζαν να φκαίνουν τον δρόμο τούτον προς τα πάνω με τα άρματα. Η μέρα τώρα Δευτέρα. Ξεκινούσαν τα άρματα και φκαίναν την Τζερίνια να πάσει για να ενωθούν με τον τουρκο-κυπριακό θύλακα που ήταν στην Αγύρτα. Ήρθαν τα άρματα γύρω στα 200 μέτρα από φυλάκιο και σταματήσα. Κοιτάζουμε με τις διόπτρες τουρκικά. Επέραναμε το τάγμα. Με τον ασύρματο. Τίποτε. Τα άρματα μεταξύ μας σημάδευαν πάνω κάτω με το κανόνι τους επί 2 ώρες.
Η ώρα 4 ακριβώς χτυπήσαν μας. Η πρώτη έπεσε πάνω στα μαγειρία. Εμείς έβαλαμε το εντεροπορικό και με το πρέν. Δεν είχαμε και με μαρτίνια. Πόξω από το 1951 πρόσεξα Τούρκους στρατιώτες να μαζεύουν νεκρούς και να τους βάλουν μες στην κουβέρτα και να τους πιάνουν με την κουβέρτα να τους μεταφέρουν αντί φορεία. Μόλις παρακαλώ εφίαση, μόλις έκανα εκεί τα λαντρόβια των εθνών, έναν τάγμα επεργήλυε το σπίτι ολόκληρο. Και μας έβαλε στα ελληνικά, ας πούμε, να παραδοθούμε. Το σπίτι το οποίο σας είπα, μια διόροφο, είχε σκάνα εσωτερική. Και βλέποντας τα βλήματα αέρια του σπιτιού, ας πούμε, και αυτήν την κόλαση τέλος πάντων, λέω τους παιδιά δεν γίνεται. Πρέπει να παραδοθούμε, ας πούμε, να δούμε τουλάχιστον αν ζήσουμε, αν μας πιάσουν και καμαρώσεις, πιάσαν μας. Πάντα με το φόβο φυσικά ότι κινδυνεύουμε να μας σκοτώσουν, γιατί γνωρίζαμε πολύ καλά ότι... Οπότε τώρα ποιος τολμά να βγει έξω από το σπίτι και έτσι σιγά σιγά κατεβαίνουν τη χάλη. Πάνω μου πέρασε περίπου 40 λεπτά με το τάγκα του με τα αέρια. Αποφάσισα εγώ τελικά και κατέβαινα τη εσωτερική σκάλα για να πάω στο ισόγειο να ανοίξω την πόρτα. Κάθε σκαλή που κατέβαινα πραγματικά σκέφτομαι και διαρωτούμουν τι θα απογίνομαι. Να μου επιτρέψουν να ανοίξω την πόρτα. Να μου επιτρέψουν να πω δύο κουβέντες. Είχα πάντα το σιγά σιγά με έφαγε 10 λεπτά σκεφτόμενος, να κατεβώ τα σκαλιά και πήγα στη είσοδο της πόρτας, μέσα από την είσοδο και άνοιξα την πόρτα. Αποφάσισα να ανοίξω, δεν υπάρχει άλλη λύση και ανοίγω την πόρτα, δεξιά αριστερά έξω από την πόρτα υπήρχαν δύο στρατιώτες. Αρπάξαμε μόνο μιας. Ρίξαμε, πήγαμε τριφτός. Κάτσαν πάνω στο μάχη μου τουλάχιστον καμιά 30 αρκά από τους. Εντάξει, έβλεπες. Όλο το προάβλιο του σπιτιού, δεξιά, αριστερά και μπροστά και πίσω, όλοι χαμία με τα αυτόματα, έτοιμοι ας πούμε, ήταν ένας ατύπολογαγός σημειού Χαράλαμπος από την Λευκοσία. Ήταν ο Κατσαμπρής Ανδρέας από την Λεμίθου, Σταυρινού Σταύρος από την Λεμίθου, Θενεκκέκης Γεώργιος από την Γιαννοχώρη του Μόρφου και Αναστασίου Ζήνωνας από τη Μεσογειτονιά και εγώ. Συνεχίζονταν και βάλαμε και σε μια φάση λέει μου ο Μάρκος, Αντώνη, τα πυρομαχικά μας πάνε προς το τέλος. Ρωτώ το αντεροπορικό, λέει μου 5 λεπτά. Τις 22 του μηνός στη Διακεχηρία ήρθε ο διοικητής μας κάτω που το δρόμο που στρίψαμε που το συγχαρεί και να έρθουμε πάνω στην περιοχή τούτη. Είναι περιοχή άλλων άκρας. Σταματήσαμε να βάζουμε στην Ασπριμούτσι και είπε να ετοιμαστούμε να φύγουμε. Κατά τις πρωινές ώρες ήρθε ο διοικητής του πυροβολικού, ο Πούλος, έγινε μια συζήτηση με τον διοικητή. Φυσικά δεν είμαστε κοντά, εμείς δεν ξέρονταν που υπόθηκε. Τις απογευματινές ώρες είχαμε πάρει διαταγή να πάμε μάλλον Λευκοσία ή σε άλλη θέση. Στη φάλαγγα ήμουν με ο διοικητή εγώ. Άμα πήγαμε στη φάλαγγα μας έκαναν επίθεση οι επιλόκτες μονάδες του τουρκικού στρατού. Και άρχισε η μάχη η ώρα 3:30 το απόγευμα μέχρι η ώρα 7 το βράδυ. Και ήμουν στο πρώτο αντιεροπορικό εγώ με άλλους 5 στρατιώτες που είμαστε μαζί. Μπροστά στα βράχια του, βάστες βουνομορφές ήταν και πάνω στρατιώτες. Ψηλά είχε και χαμηλά, δεν φερούνταν τα χαμηλά, δεν βλέπαν τους χαμηλά. Όταν έγινε η μάχη όμως και ξεκίνησε, ήταν τέλεια κοντά. Ο διοικητής είπε μας ότι αν δεν σας βάλουν, δεν τους βάλετε. Και όταν μας έβαλαν οι Τούρκοι, έβαλαν μας με τα αυτόματα, ξεκίνησε και ο χειριστής του αντιεροπορικού και έβαλε τους με το αντιεροπορικό. Μου λέει κάλεσε μανταρινιά από Λεμονιά
και πες τους ότι έχουμε μάχη. Είμαστε σε μάχη από την τάδε ώρα μέχρι τάδε ώρα. Το κάλεσα και δεν πήρα ούτε απάντηση. Είχε ένα άτομο που ήταν δίπλα μου, που ήταν χτυπημένος και φαίνεται το μυαλό του και έκανε το χέρι του επί 1,5 ώρα έτσι. Και πετάχτηκε ένας Τούρκος πάνω στο τούρ με το FD, στα 10 μέτρα περίπου. Φώναξε ψηλά τα χέρια στα ελληνικά. Ελληνικά καθαρά ψηλά τα χέρια. Και τελικά φορτώθηκε με πήρε μες στην πέτρα. Επήγαμε τζαμέ, ο άλλος ετσάκαρε μας να κρατούμε τίποτε πάνω μας. Και αφήγαμε μας στην πέτρα, τζαμέ πίσω από την πέτρα. Άμα εκάλβαρε λίγο η κατάσταση με τη μάχη και τις κρίξεις και τα πράγματα, πιάσαν μας και θυμούμε που καρφώνταν τα εθνή είχαμε και τραβούσαν μας για να μας κάνουν πάνω. Μετά από την ασύρματιστή μαζί με το κέντρο και δεν μου απάντησαν, τότε κατάλαβα ότι κάτι συμβαίνει μεταξύ. Ότι κάτι δεν πάει καλά. Και μας άφησαν όλους να πω ολόκληρη μοίρα καταστράφηκε και αμψυχολικό. Εκεί οι περιοχές είχαν καταληφθεί από την προηγούμενη ημέρα, τις 23 του Ιούλη. Εκεί είναι το σημείο που καταστράφηκε και η μοίρα 181 μοίρα παιδινού πυροβολικού. Και εκεί οι Τούρκοι είχαν στήσει σε διάφορες διαβάσεις ενέδρες. Που μας έβγαλαν τα άρβιλα, βγάλανε τα κορδόνια και μας δίσανε πίσω όλους. Και μας πήραν στο ένα χωριό που ξέρω τι Αγίσταν κάπου εκεί μέσα. Πήγαμε στο χορκό Ναόπλη, πήγαμε προς το Αβαΐο, στα καφενεία, βλέπαμε τους τραυματίες, βλέπαμε τον κόσμο που ήταν ανάστατος, γιατί ξέραν ότι είπαν μας οι ΟΗΕΔες ότι την επομένη μέρα να έρθουν να πιάνουν το χορκό. Την Τετάρτη, γύρω στο μεσημέρι, στις 24 Ιουλίου, ήρθε εντολή μέσω των Ηνωμένων Εθνών. Θυμάμαι ήταν Άγγλοι οι ΟΗΕΔες που ήρθαν και μας μεταφέραν το μήνυμα των Τούρκων να εγκαταλείψουν οι κατέχοντες όπλα το Πέλαπαΐς. Την Τετάρτη το Δίλης, βλέποντας ότι το Αβαΐο εκκαινώνεται από τους τραυματίες, εφεύκαν τους, επιάν τον δρόμο που το κατάχαν και εφεύκαν τους στα Ηνωμένα Έθνη και λόγω απειλούσα οι Τούρκοι ήταν να μπουν μέσα στο Πέλαπαΐς, αποφασίσαμε τη νύχτα, όταν συγκροτήθηκαμε μια ομάδα γύρω στα 23 με 25 άτομα και ξεκινήσαμε με προορισμό να πάμε Κιτρέα. Τότε ξεκίνησε μια άταχτος φυγή, αφού οι περισσότεροι είχαν βγάλει τα στρατιωτικά ρούχα και φορήσαν πολιτικά, πετάξαν τα όπλα. Ξεκίνησε μια άταχτος φυγή διαμέσου της διάβασης από το βουνό πάνω που οδηγεί προς Σιχαρή, Δίκομο. Ξεκινήσαμε από το Πέλαπαΐς και ακολουθήσαμε την οροσειρά και φτάσαμε στο σημείο πάνω στο βουνό. Στο βουνό εκείνο πιάνει την πορεία προς τα κάτω. Συγκεντρωθήκαμε είδαμε κάτω, εκεί που είναι το ύψωμα εκείνο. Είπαμε να πάμε να δούμε για στο φυλάκιο μήπως συμβαίνει κάτι. Πήγαμε 4-5 στρατιώτες πιο νεαροί και μετά φωνάξαμε τους άλλους να πάει. Δυστυχώς είχαμε μας το σημείο το οποίο μας είχαν την έδρα στημένοι εκείνες οι πέτρες που είναι για μένα τα κυπαρίσια. Εμείς οι πρώτοι που είπαμε για μένα όπως χτυπήσανε γύραμε από το βουνό κάτω και πήγαμε προς το χωριό. Ο χώρος εδώ που στέκουμε τώρα είναι ο χώρος ο οποίος
μας είχαν φέρει μετά που οι Τούρκοι κατέλαβαν το Πέλαπαΐς στις 2 του Αυγούστου, εν καιρό Κηχηρίας. Μας είχαν μαζέψει, μπήκαν οι Τούρκοι με 2 φορτηγά αυτοκίνητα γεμάτα στρατιώτες και μας είχαν μαζέψει όλους, άντρες, γυναίκες από τα σπίτια. Εμάς τους άντρες μας είχαν χωρίσει σε 2 ομάδες, τις οποίες τη μια την ομάδα, οι οποίοι είμαστε από 30 και κάτω, μας είχαν φέρει σε αυτόν εδώ το χώρο. Μας είχαν βάλει εδώ καθισμένους στο γρασίδι που βλέπετε τώρα και μας είχαν από η ώρα 10.30 που μας είχαν συλλάβει μέχρι η ώρα 1.30 περίπου. Οι Τούρκοι ήταν πάνω στα ύψωμα με τα όπλα και είχαν στήσει και 2 πολυβόλα πάνω τα οποία μας είχαν σημαδεμένους. Και γύρω ήταν άλλοι με ατομικών οπλισμών που μας εφρουρούσαν. Και ακριβώς εκεί μας κατέβασαν, πήραμε στα 10 μέτρα, είχε μια ελιά, θυμούμαι χαρακτηριστικά. Και από κάτω από την ελιά, σαν είμαστε δεμένοι, έβαλαν μας να πέσουμε πλευρών, δεμένοι τα χέρια, ο ένας πίσω από τον άλλο. Και αντέδρασα, σαν μου είχαμε πεσούμενος και σηκώστηκα, ας πούμε, στα γόνατα. Και έτσι δεμένος ήμουν, ας πούμε, δεν άρεσε στον Τούρκο αυτόν που έπραξα. Και όπως έβαζα το αυτόματο, ήρθε κοντά μου, έδωσε μου 3 έτσι το κοντάκι, πάω στην κεφαλή, πάω στο μέση τέλος πάντων και μου λέει, τραβάμε πάνω, σηκώστε στα πόδια μου και φακά μου έτσι ένα γυρό να θέλει στα εστέκου μου, που είναι δημένος και διατάζει τον άλλον τον Τούρκο για μένα να μου λύσει τα χέρια μου, εμένα. Και λέει μου τα χέρια μου παρακαλώ και λέει μου προχώρα, λέει μου οι άλλοι τώρα οι αδέρφοι, κάμε τώρα. Ξεκίνησε λέει μου, ας πούμε, λύσει τα χέρια τους έναν και παίζει πολύ τελευταίος. Πράγμα το οποίο έκανα και μόλις έρθει τα χέρια του ενός, ας πούμε, έπαιξε τον πρώτο. Ξαναπορώ τα χέρια του δευτέρου, ας πούμε, εχτερά τον δεύτερο. Οπότε, όταν μιλάμε αυτό που γίνηκε, μιλάμε για 30 πόντους, ήμουν έτσι ακριβώς σε τη φάση, έτσι. Εντάξει, ακριβώς τσάμε, ξαναπορώ τον, ας πούμε, πάω δαμέ ένα βήμα και δαμέ παίζω δαμέ, ας πούμε. Μιλούμε ούτε για 30-50 πόντους, ας πούμε, απόσταση. Τα μάτια μου σκοτεινιά σας. Αυτό που συμβαίνει, λέω, εν πραγματικότης, είναι η αλήθεια. Σαν ήμουν στα πόδια μου έτσι, ας πούμε, νησώνω, στόκομαι στα πόδια μου, ας πούμε, ξεκινώ με ένα τρέξιμο, ζύγιζακ, έτσι και δύο, ας πούμε. Τη σφαίρα μου πρέπει να παίξει τον τρίτον, έπαθηκα ακριβώς εγώ, πας στο χέρι. Όμως πήγαινα, έδωκα σε ένα αρκάκι, εκεί ήταν το, μια χαράτρα. Δυστυχώς ο ένας έφτασε μου. Και έβαλε το πιστόλι, αγαπητέ μου, στα 2 του χέρια, σαν ρίγκος. Εγώ άοπλος, όπως το λαό, όπως το μες στο αρκάκι. Και ξεκινά τώρα, ας πούμε. Και βλέπω τώρα, σκανδάλι τώρα, και περιμένω πότε να χτυπήσει σκανδάλι για να κάνω μπλεζιόν. Και τάκ, τώρα μπλεζιόν πως σηκώνομαι πάνω. Τάκ, που την άλλη πλευρά. Μόλις προλάβω μια φάση, μόλις έγιρα, έκατσε τη σφαίρα και έκατσε ακριβώς στο φτύμι μου. Με λίγα λόγια, ο Θεός, κύριε, ο Θεός. Μετά πήδησε κάτω και πιαστήκαμε σέρκα. Εγώ με ένα σέρι και με 2 σέρκα. Από σκοτώσει ο ένας τον άλλο. Επετάχθηκε και κάτσε πάνω στο μάχη μου. Και έπιανε από το λαιμό έτσι και πίεζε το αριστερό μου χέρι που ήταν γερό, έκραγον το έτσι, δεν με πιέζει. Δεν με πνίξει. Σε μια φάση, ας πούμε, εγώ είχα άλλη επιλογή, όποτε πίεζε με, γύριζα στο στόμα μου και έκανα μια καμαθιά μπας στο χέρι του, μπας στο στήρον της δαμή και έφυγε ένα κομμάτι, έχει 44 χρόνια και νομίζω ότι ακόμα το στόμα μου το κομμάτι. Να φανταστείς, ήταν η σωτηρία μου, αν θέλετε. Ήταν η σωτηρία μου, γιατί δεν μπορεί το χέρι του να πιάσει καθόλου. Κάπου εφοήθηκε και ο ίδιος πλέον, έχει τη δυναμική και πήγε πιο πέρα, έχει μια πέτρα και ξέρει πας στην πέτρα και φώναζε βοήθεια στα δούσικα, βοήθεια. Ξέρει κάτι χαράτρα του αρκάκι και είχε μια σιτάρι έτσι αθέριστο γλυφάρι, μια περίπου αρκετές σκάλες και έρθει με τσίντο σιτάρι, ας πούμε, και έχασε με τέλος πάντων. Και
στο μπάνιο για πρώτη φορά, να ανοιχτώ λίγο, αν έβρω νερό, είχε νερό. Πριν χύψω μου να πιάω νερό, είδα την οσιά μου καθίγεται, τη φάτσα μου, ας πούμε, στον καθρέφτη. Εγώ ήταν μου αίματος, διαμορφωμένος, το ξύλο, τα αίματα. Ξέρω εγώ, έπιαμε ένα κλάμα, για 5 λεπτά της συστάτηκα της, ας πούμε, και λέω, γιατί σε μένα, που τα ούλα. Στο 60 Αυγούστου είμαστε από την Αγία Αναστασία που να δούμε, φαίνεται που δαμε. Κατεβήκαμε που μέσα στο γήπεδο της Αγίας Αναστασίας μπροστά την αυλή. Δεν βρίσκαμε τον τόπο που θέλει να κατεβούμε κάτω, διότι γύρω-γύρω είναι γκρεμός. Και κατεβήκαμε από ένα σημείο που ήβραμε και ήρθαμε κάτω και πήγαμε πιο κάτω, είναι το σπίτι του Κοτσοσότηρου. Και που φτιάχνει το νερό της σπηλιάς, τώρα που να πάμε. Το σπίτι του Κοτσοσότηρου, η γυναίκα του η μυροφόρα. Και μετά περιπλανόμενοι από τίποτα, ήβραμε την Εφροσύνη του δαμέ. Και η Εφροσύνη έδειξε μας τη σπηλιά και μπήκαμε. Φόβον ένιωσα πράγματι εκεί στη Λέντιν που μας πήραν περπατητούς και μας εδίσασαν. Εκεί μας πήραν περπατητούς, φάλαγγαν κατάντρα, οι Τούρκοι δίπλα μας, οι στρατιώτες, αλλά όταν μας είπαν κάτσετε κάτω στον δρόμο και μας εδέσαν τα χέρια και τα μάτια, εκεί πράγματι φοήθηκα. Κύριε Ντέσου. Αμέ ήταν το στόμα της σπιτιάς. Και ο Τούρκος και πιάνε τα φύλλα που πέφταν από τον Καλαμιώνα. Πήγαμε τα έτσι και σύρνουν τα πάνω. Και σύρνουν τα στο έξω που τα έσυρνε, σύρνουν τα μέσα στο στόμα της σπιτιάς. Και ο Κοτσάκαρη βλέποντας την κίνηση τούτη, θα φύγετε από το σπίτι, από τη σπίτια. Θα φύγετε διότι ο Τούρκος είναι να σας προδώσει. Και έτσι με τις δυσκολίες με ένα χέρι που είχα κιόλας, έβαλα ένα τραπέζι, μια καρέκλα και άνοιξα την πορτούρα του σέντε. Να μέσα στο πολωνίο με το ταβάνι, με το σέντε, έκανα 3,5 μήνες. Ήρθε ο Ερυθρός Σταυρός, με παρακαλούσε για 3-4 ώρες, εγώ πήγαινα ξανά στα χέρια του, να πάω ξανά στα χέρια του, στην κούδερα. Όμως η εμπειρία, ας πούμε, Ελβετή του Ερυθρού Σταυρού, παρακάλεσε με, περίμενε με 4 ώρες και αναγκάστηκα μαζί με τον Διεθνή Ερυθρό Σταυρό να παραδοθώ κοντά τους. Στις Αυγούστου ξημερώματα ξεκίνησαν τα αεροπλάνα και πολυβολούσαν, βάλαν με τις πόμπες. Μιλούμε για χαμός. 4 τα αεροπλάνα, κατεβαίναν σταυροειδώς, πολυβολούσαν τα πάντα. Ούτε προλάβαμε να οργανωθούμε για τίποτε. Όπως είμαστε μέσα στα τσαντιρούθια, ξεκίνησαν η φάση. Είχε σπάσει η γραμμή της μιας μίλιας, ήταν 15 Αύγουστος. Είχαμε φτάσει από το βράδυ εμείς εδώ.Άμε στη μια μιλιά, ήρθαν μας η δεύτερη εισβολή, 14 του Αύγουστου. Λοιπόν, ήταν 4:30 το πρωί που αρχίσαν τα αεροπλάνα από πάνω μας, η βιομηχανική της μιας μιλιάς και αρχίσαν να βομβαρδίζαν προς τα 9 μίλια που ήταν οι δικοί μας στρατιώτες. Τελειώνει η επίθεση με τα αεροπλάνα της αεροπορίας. Μετά αρχίζει έναν κακό με όλμους πυροβολικών. Τις 14 του μηνός, λοιπόν, η ώρα 5 παρά 17 λεπτά ακριβώς, χτυπήσαν τα πλοία. Ήταν οι πρώτες κανονιές που τα πλοία. 15 Αυγούστου ήρθε ο τουρκικός στρατός και μας συνέλαβε. Στην πλατεία εδώ δίπλα. Και από αυτή τη στιγμή αρχίζει η περιπέτεια της εκμαλωσίας. Οι Τούρκοι όταν έκαναν επίθεση έρχονται με αλλαλαγμούς και πίσω ακριβώς πάνω στη ράχη τους είχαν πανί με ένα χρώμα άσπρο και κότσινο. Τώρα, για ποιο σκοπό το είχαν, δεν ξέρω. Τα άρματα που μας επλευρίσαν ήρθαν από απέναντι μας, που την πρώτη γραμμή, και που έσπασε η πρώτη γραμμή, χρησιμοποίησαν τον δρόμο, ο οποίος έμεινε, δεν εναρκοθετήθηκε, και τον χρησιμοποιούσαν τα Ηνωμένα Έθνη και τα άτομα του ραδιοσταθμού, του Αμερικάνικου. Περνούσαν αυτοκίνητα των ΟΗΕ με τη σημαία
και πίσω ακολουθούσαν άρματα τουρκικά. Στα 50 μέτρα είδαμε τα τάγκς, νομίζαμε πως είναι ελληνικά στην αρχή, διότι πού να φανταστούμε πως ήρθαν τα τάγκς που την Λευκοσία κοντά μας. Και όταν κοντέψαμε και είδαμε τις σημαίες και τα αυτά, ήταν Τούρκοι. Και μετά από λίγη ώρα, μπροστά μας, που την άλλη πλευρά, που στην πλευρά τώρα του Βαροσού, να έρχεται στρατός και να μαζεύκονται στα 100-200 μέτρα μπροστά από μας. Και έτσι μπορέσαμε να σηκωστούμε, να πεταχτούμε το φράχτη και που μπήκαμε στη βιομηχανική περιοχή. Οι Τούρκοι κατεβαίναν περπατητοί που πιο πάνω και κάμναν περίπατο. Και έναν παιδί δεκανία που τη σωτήνα της αμοχώς του Αντώνης ο Ράφτης. Μου λέει βρει πηδουάνι με να πάω εγώ που είμαι δεκανία, αλλά τώρα με να πάω εγώ και είμαι στα πολιτικά και 3.000 Τούρκους, δηλαδή ζω μαζί τους οι φίλοι μου οι παραπάνω οι Τούρκοι και να τους καταγώνω. Όχι να πάω εγώ που είμαι δεκανία, να πάω εγώ επί είναι άνθρωπος. Έκανα στις 15 Τούρκοι προέλαση. Την προέλαση ο δεξιός όπως έκαινε κατά πάνω μας ήταν τα ρούχα του ξοβαμμένα. Δεν ήταν στρατιωτικά τα ρούχα του. Είχα την κίνηση που έκαμε έτσι έφκανε ξυγονό και έρεξε από την άλλη και άτως έφανε το ραφτήλα του παφή την γλύβρα να πάει στα όπλα. Είχαμε δυο πενηντάσκια και είχαμε, τα σκέψαν και πυροβολούσαν, έτυψαν οι σφαίρες του. Δηλαδή μου βάστα τις ταινίες και πιάω το πρωί μου, τα σκέψαν με το πρωί. Όσον δεν μπορούσα να διακρίνω που μέσα στις φιλοσές του Θάμνων, είδα δυο στρατιώτες Τούρκους να έρχονται προς το μέρος μας, μες στον δρόμο. Και την ώρα κρύος υδρότας. Να θωρείς και να σκέφτεσαι. Και που έκανα εκείνη τη στιγμή, όπλισα, χωρίς να το πολύ σκεφτείς εκείνη την ώρα, μια ρηπή ήταν. Τράβησα η σκανδάλη, αλλά δεν εκπληστοκρότησε. Ακούστηκε και αμέσως αρχίσαν να μας ρηπές μες στους θάμνους. Και σε κλάσματα δευτερολέπτου βρεθήκαν με δυο βήματα, ήταν ακριβώς που πάνω μας. Άφησα το όπλο μες στους θάμνους και σηκωθήκαμε, ψηλά τα χέρια και παραδοθήκαμε. Και την ώρα, λες, εγώ περίμενα να μας εκτελέσουν αμέσως. Ευκήκαμε έξω με τα σέρκα πάνω. Έβαλαν μας πάνω στον δρόμο, κάτσαμε ο αξιωματικός τους. Πρόσφερε τσιγάρων και νερό. Όσοι τους πίνουν τα τσιγάρων, δώκαν το τσιγάρων και άψαν το τσιγάρο. Τους άλλους έγαμε το παούρι νερό και ήπιαμε όλοι νερό. Και μαζευτήκαμε και πιάνε κι άλλους, είχε άλλο 5-6 αλλού στρατιώτες. Ήβραν τους όλους, έφεραν μας και είχαμε 19 άτομα περίπου. Έβαλαν μας πας έναν τείχο, έτσι, πας ένα εργοστάσιο, όλους γραμμή. Και σκεφτήκαμε ότι ήταν το τέλος μας. Έτσι εγώ σκέφτηκα ότι με μια σφαίρα όπως λαλούσε δεν καταλαβαίνεις τίποτε, πεθανείς και τελειώνει. Αλλά να μας γυρεύει η μάνα μας, δεν θα ξέρει πού να είμαστε. Κόσμος πολλής, Τουρκοκύπροι, γεμάτος ο τόπος, αυτοκίνητα, μοτόρες, τράχτα, μαζέψαν τα, κλέψαν τα από τις περιοχές που πιάννασαι. Κατά σύμπτωση βλέπω έναν Τουρκοκύπριο που τον έξερα, που το στρογγυλό. Λέω του ρε μάστρε, μίλησα του, κατάλαβες με. Άλλη μου, έλεγε μου, ποιος εμπούσε. Λέω του είμαι ο γιος του Κώστα του Βαγγέλη που την Βατελή, λέω του. Πουλήσαμε σου μια κατσέλα μαύρη και ξέρω εγώ, είπα του τα καθήκαστα. Α, λαλή μου, ξέρεις το λαλή μου, κάμε έτσι αχέρκα του πίσω και θυμωτά. Σε μια εβδομάδα με ψόφισε και την κατσέλα που την πήρα έσω. Μόλις άρχισε η δεύτερη εισβολή, συνελήφθηκα. 14 του Αυγούστου. Ακούω φωνές, ακούω νομιζόμενος εγώ ότι είναι εκείνος και μας εγείρευε. Έβγηκα έξω και του λέω, είμαστε εδώ ρε κοπέλια. Ήταν Τούρκοι, στρατιώτες. Μπήκαμε μέσα όσο σε 10 η ώρα το πολύ, ήταν μέσα στο χωριό οι Τούρκοι. Έψιλα μέσα στα χέρια μου πάνω, φοβήθηκα, ήρθανε, μου κόψαν το σταυρό, τον πήραν, το πορτοφόλι μου και αυτά όλα. Ήρθε ένας πίσω από μένα, στρατιώτης, έβαλε το όπλο πάνω και όπλησε να με σκοτώσει. Εκεί που μας συλλάβαν στα καφενεία, είχαν και φωτορεπόρτες μαζί τους. Βγάζα φωτογραφίες και μας έβγάλα φωτογραφία. Έχω φωτογραφία στην οποία
μας εβγάλαν. Αυτή είναι η φωτογραφία μια, έχω και κάποια άλλη να σας δείξω. Και αν βλέπετε, όπως εδώ είναι η κάνη του όπλου και χαϊδεύει το μωρόν ο αξιωματικός, υπολοχαγός με 2 αστέρες, και φαίνεται για την προπαγάνδα τους για να δείξουν ότι δεν έκαναν τίποτε αυτά. Και έκαναν ένα μεγάλο κύκλο και μας βάλαν και κάτσαμε όλοι κάτω. Σε μία άκρη του κύκλου είχε 5, οι οποίοι 5 σήμερα είναι αγνοούμενοι. Φτάσαμε στο Παλέκυθρο. Στο Παλέκυθρο είχε μαζεμένο πολύ στρατό. Ψάχναμε να βρούμε ασυρμάτους, αν είχε κάποιος άλλος που τους στρατιώτες, ασυρμάτους να επικοινωνήσουμε τι θα κάνουμε, πού να πάμε, τι. Δεν είχε κανένας ασύρματο. Ξεκινώντας από τον δρόμο, βλέπουμε μπροστά μας κάτι καμίνια και φκαίνουν στρατιώτες με τα όπλα. Μια απόσταση, ας πούμε, που νιώθαμε ασφαλείς ακόμα. Λέω τους παιδιά, στρεφούμαστε πίσω διότι δεν ξέρουμε να μπουν μπροστά μας. Μπορεί να είναι Τούρκοι και είμαστε εμείς δαμέ, έχουμε πολίτες μέσα στα αυτοκίνητα, λεωφορεία. Να στραφούμε πίσω στο χορκό, να δούμε, να ξανακάνουμε ανασυγκρότηση, να ψάξουμε ασυρμάτους, πράγματα, να δούμε. Ναι. 14 Αυγούστου ήμουν στο σπίτι μου, εδώ, και από η ώρα 10 το πρωί, να παρακολουθούμε βέβαια το ραδιόφωνο, από τις 10 το πρωί άρχισαν να καταφθάνουν στο χωριό μας κόσμος από γειτονικά χωριά, από την Κιθρέα, Νέο Χωριό Κιθρέας, έξω μετοχή, Μουσουλίτα, Μαραθόβουνο και άλλα χωριά της περιοχής, και μας ανέφεραν ότι τους ειδοποίησε ο στρατός να εγκαταλείψουν τα χωριά τους, γιατί υπήρχε κίνδυνος να καταφέρουν οι Τούρκοι, γιατί πίεζαν με τα τάγκς τους, να καταφέρουν να διασπάσουν τη γραμμή αντιπαράταξης που δημιουργήθηκε τότε. Ήρθαν οι Τούρκοι, μπήκαμε στη λύση που το βόρεια, ήρθαν στα νότια και στρατοπεδεύσαν. Εμείς πιέναμε χωρίς να τους ζούμε, αντιληφθήκαμε τους έτσι στα αριστερά μας, ήταν γέννημα ήλιου. Δεν μας είπε κανένας τίποτε, θυμούμε ένα στρατιώτης, έκαμε έτσι πάνω το κεφάλι του γύρε μας, συνεχίσαμε, πήγαμε προς το χορκό. Εμείς δεν αντιληφθήκαμε μέχρι τη στιγμή ότι είμαστε εχμαλώτοι. Γύρω στις 2 περίπου το μεσημέρι άκουσα δυνατά ουρλιαχτά, βγήκα έξω, ήταν ο Τάκης ο Κοτσινής που ειδοποιούσε τον κόσμο να φύγει διότι έρχονταν οι Τούρκοι. Μέσα σε δευτερόλεπτα άκουσα πυροβολισμούς. Προχώρησα από το σπίτι μου στην άκρη εκεί που είναι το σταυροδρόμι και κοίταξα αριστερά και εκείνη την ώρα έκαμε την εμφάνιση το πρώτο άρμα των Τούρκων, το οποίο επέρασε από έναν αυτοκίνητο του Ανδρέα Προκοπίου. Για μένα εκείνο το άρμα ήταν ένα βουνό και να προχωρά ακάθεκτον και να κάνει σαν το ίσο ότι βρίσκει μπροστά του. Προχώρησα εκεί που ήταν ο πατέρας μου και καταφύγαμε όλοι μέσα στο απέναντι σπίτι εκεί του Σάβα Τσίρκα. Μαζευτήκαμε γύρω στα 50-60 άτομα εκεί και περιμέναμε το θάνατο. Και ήρθαν οι Τούρκοι στρατιώτες, έκαναν έναν ημικύκλιο, αφού πυροβόλησα για εκφοβισμό, έκαναν έναν ημικύκλιο και αρχίσαμε να βγαίνουμε ένας και να ακολουθούμε αυτήν την πορεία μέχρι που πήγαμε εκεί που ήταν έτοιμα τα φορτηγά και μας εφόρτωσαν πάνω. Από το διάστημα εκείνο, από τις 18 στις 21-22, που έγινε η δεύτερη σύλληψη του πατέρα μου, έγιναν πάρα πολλοί βιασμοί. Η μητέρα μου, θυμούμαι, τον πατέρα μου δεν τον ξανασυνάντησα. Τον είδα στις 21-22 Αυγούστου, ήρθε στο καράζι του Παυλίδη, τον είδα από μακριά, αλλά δεν τον έφερα στο χώρο όπου κρατούμαστε και τους μετέφεραν προς άγνωστη κατεύθυνση και εκ των υστέρων έμαθα ότι τους πήρα στην Αφάνια και μετά τους πήραν εκεί στο Ορνήθιν και τους εκτέλεσαν. Φύγαμε από την εκκλησία, πήγαμε στο σχολείο, το δημοτικό σχολείο του Παλεκύθρου και άρχισε να μαζεύκεται αρκετός κόσμος. Που το Παλέκυθρο έρχονταν οι κοπέλες, βλέπαμε τις κοπέλες που εκλέαν και είχαν άλλες μεγάλες γυναίκες που δεν σε παρηγορούσαν ότι, ξέρω εγώ, πιθανόν να τις εβιάσαν.
οι Τούρκοι πραγματοποίησαν 3 επιθέσεις. Αποκρούσαμε τις. Η τελευταία ήταν πολλά άγρια επίθεση. Την τρίτη επίθεση, λοιπόν, εγώ θυμούμαι συγκεκριμένα έναν Τούρκο που ήταν γύρω στα 20 μέτρα και τράβησε τη χειρουργία να είμαστε Σύριοι. Και σκοτώσαμε τον. Ένας Τούρκος ευκήκε δεξιά μας εμάς, πας στο ύψο που ήταν το Βίκερ, και πήγαινε να σε σκοτώσει με το Εφνί, και έπιανε το Εφνί μας και κράτησε το έτσι, και έπαιξε τον άλλο με το Μαρτίνι. Όπως επήγαινα εγώ, διάνυσα για κανένα δεκάλεπτο, παρπατητός επήγαινα μέσα στο τούτο, ακούω πίσω μου, και εγώ στηγαζαμε και όπλησα. Ήταν 4 Τούρκοι. Εστάθησαν σε απόσταση που δαμε ως το 3 μέτρα περίπου και φωνάζαν. Παιδιά, είμαστε το 360, έχει κανένα δανεικό μας. Εγώ την ώρα δεν ήθελα ούτε να αναπνέω, ούτε να χτυπάει η καρδία μου, τίποτε. Άρα αν μας εντοπίσουν, μπορεί να γλιτώσουμε. Λοιπόν, ρε παιδιά, με φάστε, ρε, είμαστε δικοί σας, ρε. Είμαστε το 361, ρε. Ένας εμίλα, ήταν τουρκοκύπριος. Άμα και δεν έλαβαν καμιά απόκριση, αρχίσαν να μιλούσαν τουρκικά. Εφίαση. Είμαστε πού παρέλαλοι. Θα το ρε παιδιά, ο νερό είναι με ποδά. Μου πού το ξέρεις. Είπε μου το Άγιος Δημητριανός Λαρόδος. Έτσι. Χρούσαμε έτσι μια περίεργη πλήθος. Και όντως, αγαπητέ Μιχάλη, επίαμε και βρήκαμε έναν πηγάδι και μάλιστα μέσα στο πηγάδι είχε και μια σκάλα. Όπως κοίταζε ο άνθρωπος, λέμε ρε παιδιά, σε απόσταση 100 μέτρα από εμάς βλέπω κάποιους και έρχονται, καλύφκονται πίσω από πατεντρά, τους στρατιώτες και έρχονται προς το μέρος μας. Τούρκοι. Και την ώρα εμείς ο πενταδάκτυλος έχει πολλά αποτομές πλάγιες. Θυμάμαι να φύγαμε το κορμί μας τσετσίλα. Όπως έναν τροχό που τον αφήνει τσετσίλα, τάκ, που τον έναν τον οχτώ στον άλλο, τάκ, βρέχημα μέσα στον άσφαλτο. Και τρέχαμε προς την Αγαθού. Σημείωσε, γράψαμε 2 καταλόγους. Βρήκαμε μια βάρκα για να φύγουμε τη βάρκα και έφυγαν ορισμένοι με τη βάρκα και έφεραν και τον κατάλογο και το έκαναν στις δικούς μας ποδά. Την ημέρα που μας εισελάβαν οι Τούρκοι, εγώ ήταν να πάω σε έναν ύψωμα το οποίο δέσποζε του δρόμου για να δούμε να έρχονται οι Τούρκοι να πάνε να φύγουμε που τσάμε. Πότε αντιληφθήκαν τους Τούρκους νομίζεις? Όταν μας εφώναζαν να παραδοθούμε. Και μας έλεγαν ακριβώς τα λόγια που θα σου πω. Ήρθεν ο Τούρκικος, ο στρατός, ο Ινάμενος. Εσάς μιλά καθηκιώτες, πολίτες και στρατός, μυάλι και μητσί. Να συναχτείτε όλοι στην εκκλησιά του χορκού με τα όπλα σας. Όπλα σας πιάσει, εσάς αφήγει. Εμείς επαγώσαμε κυριολεκτικά. Σημείωσε που για να είμαστε έναν κομμάτι του δρόμου, έβλεπε τα φορτία που έρχονται. Εγώ εκείνη τη συγκεκριμένη στιγμή ήμουν πιο πάνω από τους άλλους, μαζί με έναν καμπούρι Γιώργιο από τη Σάν. Λέει μου, Γιώργος, είναι από τον Αντώνη. Λέω του, Γιώργο μου, θα φύγουμε από την πίσω πλευρά. Όσο συζητούσαμε με τον Γιώργο να φύγουμε πίσω, οι Τούρκοι ήδη αρκέψαν και πιάναν τους τούτους. Προσχωρήσαμε με τον Γιώργο, σιφτή, μόλις κάμαμε και εφάνισαν τα κεφάλια μας και να πάμε να προχωρήσουμε, πού ακουμπήσαμε νομίζεις? Πάνω στα Εφνί. Ήταν ακριβώς και περιμέναν μας. Και έκαναν μας το έτσι, κάτω. Πήγαμε κάτω, έκαναν τα χέρια έτσι πίσω δηλαδή. Και πήραν μας στην εκκλησία του χωριού. Ειλικρινά αισθάνθηκα έτσι προσβεβλημένος. Έτσι αισθάνθηκα. Ότι ας πούμε αδυνατόν εμέναν τον Αντώνη, τον Ελληνοκύπριο, τον Αντώνη, να τον πιώνουν οι Τούρκοι. Η διοίκηση του τάγματος μας ήταν στην κυρά Μόρφου. Ο λοχαγός έφυγε από το απόγευμα και άφησε εντολή να φύγουμε, λέει, άμα βραδιάσει για να μας πιάσουν τα αεροπλάνα. Και μας είπε να βρεθούμε στο ύψο Αμπύργος που είναι πάνω από το Διόριος. Φτάσαμε κατά τα μεσάνυχτα, όπως μας είπε, στο σημείο που ήταν να βρεθούμε, αλλά δυστυχώς ούτε λοχαγός, ούτε τίποτα. Λοιπόν, εντάξει, ξεκινήσαμε σιγά σιγά, φτάσαμε στην πόλη του Μόρφου, μπήκαμε μέσα, έρημη η πόλη του Μόρφου, δεν είχε κόσμο, μόνο είχε ηλικιωμένους, είδαμε 2-3 ηλικιωμένους. Το σημείο που προσανατολιζόμαστε ήταν το φως πάνω στον Τρόδος. Βλέπατε το φως και πήγαμε προς την κατεύθυνση. Εντάξει, σε κάποια στιγμή, χωρίς να το καταλάβουμε, βρεθήκαμε εγκλωβισμένοι
μέσα σε εκατοντάδες στρατιώτες Τούρκους. Και άρχισε έναν βιοπραγία που δεν φαντάζεσαι και ορισμένες στιγμές διερωτάσαι και λέεις καλά, εμείς που κάναμε εισβολή στην Τουρκία και έχουν τόσο μίσος εναντιόν μας. Μετά μας το πρωί, κατά το μεσημέρι, μας εφόρτωσαν σε Land Rover και μας πήραν στη Λευκοσία στο καράζ του Παυλίδη. Εντάξει, μείναμε στο γαράζ του Παυλίδη, κοιμούμασταν στο Χαμέ, με προσκέφαλον τα Άρβιλα. Μια κουβέρτα μας είχε δώσει ο Ερυθρός Σταυρός, ο Διεθνής Ερυθρός Σταυρός, που ήρθε τη Δευτέρα και μας έγραψε. Άμα γραφτήκαμε, σημαίνει ότι και την επομένη δημοσιεύτηκε στις εφημερίδες το όνομα μας και μάθαν και οι δικοί μας που είμαστε. Και μέσα ήταν μια κατάσταση πολλά δύσκολη, με σειρά να φάεις, 3 ελιές ένα κομμάτι ψωμί και δάμε τούτα είναι τα ηλιοκόκκονα που τρώαμε, αλλά με 3 ελιές δεν και χορτάνεις. Εγλύφαμε τα μέχρι να εξαφανιστεί ίχνος ελιάς που είχε πάνω, τρίφαμε τα πάνω στο κουγκρί για να σπάσει η μούτη και που μέσα πιάναμε και το κουκούτσι της ελιάς και τρώαμε το ρεζίνο. Εκεί σε κάποια φάση μας έφεραν έναν καζάνι γεμάτο ρεβίθια, μαγειρεμένα ρεβίθια γιαχνί και μας έδωσαν πιάτο και κουτάλι και λέει περάστε ένας να παίρνετε φαγητό να φάτε και περάσαμε πράγματι. Εγώ τους είπα ότι εγώ μόλις έβαλα μια κουταλιά στο στόμα μου έκαψε τα χείλη μου το φαγητό και δηλητηριαστήκαμε. Μας εδέσαν χέρια, μάτια, μας έβαλαν σε λεωφορεία και για να μας πάρουν στην Τουρκία. Στον δρόμο τους εχμαλώτους τους έπιασε μια φοβερή διάρρεια και ένας δυνατός πόνος στην κοιλιά. Λόγω της κατάστασης αυτής σταμάτησαν τα λεωφορεία εκεί στη θάλασσα, κοντά στη θάλασσα της Κερίνιας και μας επέστρεψαν πίσω και μας εβάλανε στις φυλακές του Σεραΐου. Εκεί κάναμε μια εβδομάδα. Μετά από μια εβδομάδα μας αναδέσαν πάλι μάτια χέρια και μας πήραν εκεί στο Πενταβίλη, εκεί που είχε γίνει η απόβαση και μας μετέφεραν στις φυλακές των Αδάνων. Ένας Ελληνοκύπριος άκουε τους Τούρκους να συζητούν ότι να μας σκοτώσουν γιατί ήβραν τον τάφον στην Αλόα και στο Σανταλάρι με δικούς τους γυναικόπαιδα σκοτωμένα και θέλαν να κάνουν αντίπιν. Όταν ευκήκαμε από τη Βατήλα, παίρνουν μας στη Σίν. Άμα να ακούσαμε και Σίντα, ήταν ψέμα ότι θα μας έπαιρναν Λευκοσία, σκεφτήκαμε τώρα να μας σκοτώσουν με όσα συνεβήκαν όλη μέρα. Και σε έτσι περιπτώσεις, το μόνο που σκέφτεσαι είναι να με σκοτώσουν χωρίς να με βασανίσουν. Ήταν 22 του Αυγούστου, ημέρα Παρασκευή. Το λοιπόν, πιάσαν μας με τους άλλους πιο που έχει φωτογραφία, ξέρω εγώ. Είχε έναν αλόνι, βάλαν μας και τους 3 μέσα στα αδεμάσκια και σύραν μας δεμάσκια από πάνω μας και χώρισε και λέμα. Και άμα φωνάξουμε λαλεί ο αστυνομικός τους, τούτο να φκένετε που μέσα και κάνετε ό,τι παραδώνεστε. Γι' αυτό που φαινούμαστε έτσι, μέσα στη φωτογραφία. Περάσαν άλλη μια-δυο μέρες, ο Φωτιάδης λέει να πεθάνουν οι άνθρωποι εδώ μέσα και πήραν μας στην Ερυθρά Μισέλινο, τους 3. Στην ομορφήνα Ερυθρά Μισέλινο, το νοσοκομείο του Τούτσιου. Όπως πήγαινα εγώ μες στο διάδρομο, είχε μια καθαρίστρια που σφογγάριζε. Εν τω μεταξύ που πέρασα από κοντά της, επειδή είμαστε και ξένοι και ταλαιπωρημένοι και με αυτή, άρπαξε με μου τα μαλλιά και μου κιόγυρουσε ο στον τοίχο. Τώρα βρισκόμαστε στην περιοχή της Αγύρτας. Είναι το σημείο όπου ήταν η Μάντρα, η οποία ήταν ένα σημείο συγκέντρωσης αιχμαλώτων πολέμου.
Οι πρώτοι αιχμάλωτοι που ήρθαν εδώ είναι το σημείο, όπως βλέπετε εδώ απέναντι μας. Ήταν μάντρα η οποία είχε αγελάδες. Το είχα σαν σημείο συγκέντρωσης αιχμαλώτων, διότι ακριβώς απέναντι πίσω μας ήταν ο αστυνομικός της Αγύρτας, ο οποίος ήταν και ένα σημείο αναφοράς, το οποίο επέρναν και κάμναν ανακρίσεις των αιχμαλώτων. Αρώτησε με πώς δεν ήμουν και είπα του που το δικό μου. Πήρε με μέσα στο παναθήρι του σταθμού και φαίνονταν τα σπίτια τα ακρινά του χορκού. Λαλή μου, έλα να το δεις το χορκό σου και να το ξαναδείς, να μείνουν δικά μας. Ήταν αφόρητη η ζέστη, είχε ένα βαρέλι θυμό, το οποίο επήρναν οι αγελάδες νερό και έναν τυπόζιτο πάνω ψηλά. Ήταν κάπου εδώ στο σημείο του. Οπλίζαν τα όπλα και παίζαν τα, δεν έσυρναν πυροβολισμούς, αλλά λέγαν μας ότι να σας παίξουμε. Αύριο πρωί να είστε τελειωμένοι. Βάλαμε μέσα στα λεωφορεία και έφεραμε μας στο Σαράγεβο. Στο Σαράγεβο ήρθε τη νύχτα που πήγαμε, ήρθε ο διευθύνης ο Σταυρός και έγραψε μας. Μέσα στο Σεράγιο θυμούμε ήταν ένα γελίν, ήταν 2-20 επί έναν 40, είμαστε 7 άτομα. Είμαστε ο ένας πάνω στον άλλο, δηλαδή για να κοιμηθούμε κάποιοι έπρεπε να κοιμούνται κάθοντα. Και ήταν απομόνωση, δηλαδή εγώ ήμουν σε ένα γελί μόνος με σκοτεινό, δεν είχε τίποτε. Είχε μια τρύπα μόνο που και σκοτεινό τέλεια, έναν ξύλο να παίζεις πάνω και να σου φέρει έναν από αυτό νερό και να σου φέρει να φάεις. Κατά τη διάρκεια της παραμονής μου στις φυλακές του Σαραγίου, οπότε μία ημέρα, 2 μέρες, 3, 5, 10, 15 πήρα στο αποχητήριο, μια ημέρα αποφάσισε να τραβήσω, να ανοίξω το άλλο, αν τα πούσει μέσα του γελί. Και τραβώ το ηθυρίδα εκείνη, ας πούμε, και ανοίγω την και βλέπω μέσα έναν, βάλω τα μάτι μου, και βλέπω έναν κύριο μέσα, μια γενιάδα, ο τσικατοκί, και ήταν ξαπλωμένος, πας στο κούγκρενο κρεβάτι που είχαμε. Ξαπλωμένος. Και διάβαζε μια βιβλίο, θυμάμαι, χαρακτηριστικά. Και λέω του, ρε, ποιος εμπούσε. Τώρα ο Τούρκος, 3 μέτρα πιο μακριά, άμα συμβαίνει κατουρούμε τα. Και λέει μου, είμαι ο Γιώργος ο Κάιζερ που την Κερίνια ο δικηγόρος. Μόνο μιας ο άνθρωπος. Και λέω του γέ μου, αν επιτρέπετε, πόσες μέρες που είσαι μέσα. Έχει 98 μέρες, λέει μου ο άνθρωπος. Έμεινα μια εβδομάδα μέσα σε κελί, όπως το φυλακισμένο, και μετά μας μετέφεραν στις αποθήκες της ΚΕΟ. Φτάνουμε στην Κερίνια. Το μόνο που έτσι, θυμούμε ότι άκουσα το φλίσμα της θάλασσας. Ήταν χάραμα όμως γιατί εκτός που το θόρυβο, το φλίσμα της θάλασσας, ακούγονταν και πουλιά. Οπότε, λαλούμε, εξημέρωσε. Κατά διαστήματα ευκάλαν μας, έδιναν μας τα μάτια μας, εβάλαν μας μέσα στα λεωφορεία, επέρναν μας ως τη θάλασσα και στρέφαν μας πίσω. Πριν να μας βάλουν μες στη βάρκα να μας πάρουν στο πλοίο, τα αποβατικά τα πλοία τους, υπήρχαν οι Τουρκοκύπροι και λέας, όσοι έχουν λεφτά μαζί τους ή χρυσαφικά οτιδήποτε, δώστε μας τα, να γράψουμε το όνομα τους και όταν θα γυρίσουν από την Τουρκία να τους τα δώκουμε. Εκεί στην Κερίνια, σε αυτήν τη φωτογραφία, φαίνεται που οδηγούμε με τα μάτια κλειστά, με τα χέρια δεμμένα πίσω από ένα στρατηγότη εδώ στο πλευρό και οδηγούμε πάνω στο πλοίο και ένας άλλος προσπαθεί να με πέσω στη θάλασσα, να με πιάνει, να με βάλει μέσα στο αμπάρι κάτω. Από την Κερίνια μας φόρτωσα σε ένα λαμπάρι ενός οχηματαγωγού πλοίου που ήταν πολύ αργό και είχε απίστευτη ζέστη μέσα. Θα είχε 50-55 βαθμούς θερμοκρασία και τρέχαν τα δρόματα μας και ήμασταν εγκατεμένοι και διψούσαμε. Έλειψε και το δρόμα, είχε που επίναν και το κατούριμα τους, δυστυχώς. Όσοι αντέξαν, αντέξαν. Και άνοιξε η πόρτα πάνω στα τσακίλια, παρπατήσαμε πάνω στα τσακίλια να βγούμε πάνω ψηλά που ήταν ο δρόμος. Και απέναντι είδα μια ταμπέλα που έγραφε Μπελελίν. Άνοιξε η πόρτα στο λιμάνι
και είδαμε έναν όχλο έτοιμο να μας κατασπαράξει. Εκεί έξω από τις φυλακές των Αδάνων και για μένα φάγαμε πάρα πολύ ξύλο, μέχρι να μπούμε μέσα υπήρχε έναν κυκλίδωμα όμως και μου είχε έξω από γήπεδα. Διάδρομο του μαρτυρίου, έλεγαμε τον. Να μπαίνεις μέσα, δεξιά-αριστερά Τούρκοι στρατιώτες και να σε χτυπούν μέχρι να τελειώσει εκείνος ο διάδρομος και να φτάσεις στην άκρη. Που την Περσίνα πήγαμε Άδανα, στα Άδανα μείναμε μέχρι την ημέρα που ξεκίνησε η δεύτερη εισβολή. Ακούσαμε και τα αεροπλάνα που σηκωνούνταν από τα αεροδρόμια του Τσικάτο και που τζαμί φορτώσαν μας μέσα στα τρένα να μας πάρουν στη Αμάσια. Και έπρεπε να μπαίνουμε 92 άτομα στον κάθε θάλαμο. Ο θάλαμος ήταν 50 τα κρεβάθια, 52 και έπρεπε να μπαίνουμε 90. Έβαλαμε μέσα στο θάλαμο, τους δικούς με έχασα τους πλέον τζαμί, τους δεν ήξερα που υπήρχαν. Έμπηκα μέσα στο θάλαμο, έκλεισε η πόρτα και όπως είμαστε νιώθει, κοίταζε ο ένας τον άλλο, πήρε μας ένα νευρικό γέλιο. Άλλους ετρέχαν τα γέματα που τα στόμα τους, άλλους που μούτες, μπάθηκια μαυρισμένα και σε μια φάση να ακούμε το κλείνει και μπαίνει ξανά πάνω στην πόρτα. Τρέξαμε όλοι να πάμε στο βάθος, να μην κοψούμε πρώτοι να φάμε ξύλο. Και ακόμη με μια φωνή και λέει μας, περάστε στο μαγειρίο για να φάτε. Ήταν πολλά πιο καλά, ας πούμε, οι συνθήκες και πάνω, ενώ άκουσα άλλους, έχει αντίθετη την άποψη, είπαν ότι η στάδα να έτρωε φαΐν, ενώ στα αντίγαμα να έτρωε, ενώ εμείς στάδα να δεν έτρωαμε φαΐν, στα αντίγαμα έτρωαμε φαΐν. Έφεραν μας και φασολάκι, φαγιά κανονικά δηλαδή, και έφεραν μας και μια φορά καρπούζι, είμαστε 55 άτομα, 5 κιλά καρπούζι να φάμε. Τελικά φάμε φύλλο δηλαδή. Κατεβάζαμε μας στην αυλή που είμαστε όλοι μαζεμένοι με τον παπά που κάνουμε προσευχές, πράγματα ξέρω εγώ. Ήταν η Ερυθρά, η Μισέλινος, ήρθαν αγγλικά κανάλια που τον Ερυθρό Σταυρό, ξέρω πότε ήταν, και γυρίζαν ταινία. Όπου έβλεπα την ταινία, πήγαινα ξοπίσω για να δω, να με πιάσει, για να με δούσουν οι δικοί μου ότι πράγματι ζω. Και βάζω μια καρέκλα και με κρατούν να βγω στην καρέκλα, να βγω πάνω στο τραπέζι και να μιλήσω. Και μετά ήρθε ο διερμηνέας και έλεγε μεγάλος κομμάντος, λέγει, έθελε να πω κάτι το θρησκευτικό. Τους λέω να πούμε όλοι μαζί το Πάτερ ημών και να ψάλλουμε και το απολυτίκιο του Αγίου Γεωργίου. Όντως το έκαναμε, κάναμε το σταυρό μας. Μόλις έκαναμε το σταυρό μας, έρχεται ένας με αρπάσει και με ρίχνει κάτω από το τραπέζι. Όταν είμαστε μες στην αυλή και γυρίζαν την ταινία, ήρθα σε μια στιγμή, δείχναν μας πώς να λουθούμε με το λάστιχο. Εδώ έκαναν μας και ένα σαπούνι πράσινο. Θυμούμε το σαπούνι το πράσινο. Ύστερα ήρθαν να μας βάλουν ένεση. Έβαλαν μας ένεση. Μετά, μια άλλη ημέρα, ήρθαν θέλουν να μας κουρέψουν. Φέραν μπαρπέρι κοντά στο φυλακή μες στην αυλή και πιάννανε, παίρναν να τους κουρέψουν. Εγώ χώνομαι πίσω από τους άλλους. Εγκλείδωσα το κουρέμμα. Εγώ είμαι ο Παύλος. Και πού είσαστε γιώμη? Στα Άδανα. Και τι έγινε γεν? Σκουπίζαμε την αυλή των φυλακών. Και γιατί είσαι γυμνός? Τα ρούχα μου τα έχασα μέσα στις φυλακές των Αδάνων. Τα έβαλα, τα έπλυνα, τα έβαλα στα κάγκελα και μετά ήρθα μας αλλάξανε θάλαμο και χαθήκα τα ρούχα. Έμεινα με το σόβρακο. Μα πόσες μέρες ζουν έτσι με το σόβρακο? Αμέ είναι η αρχή. Ναι. Είναι γύρω στις 15-20 μέρες. Ναι. Και έμεινες ως το τέλος έτσι, Έσου δώσαν άλλα ρούχα? Ρούχα δώσαν μετά που μας εντύσας, καρσόνια. Κάμαμε μπάνιο και δώσαν μας παπούτσια, κλάτσες, παντελόνι μαύρο, άσπρο πουκάμισο, φανέλα εσωτερική και γίνηκαμε όλοι μια στολή, όπως τους μαθητές. Εγώ μια ημέρα ήμουν έτσι κουμπιμένος πάνω στο γελί και τραγούν το τραγούδι του Θεοδωράκη «Στείλε ουρανό με ένα πουλί». Είμαι ο Βαριάνο, ήρθα το Βαριάνο και με έλα σου πω λίγο. Α, λάλο εφάμε τι. Α, τον είναι να πω, δηλαδή μου, με μαραζόνε ρε φίλε μου, γιατί με μαραζόνε και να σας αφήκουν, δηλαδή. Έπαθα μόλις. Και πρίστηκαν το κορμί μου ούλουν, τα χέρια μου
Τα τσέρκα μου έχουν έναν νίαση, τα μάτια μου έναν νίαση. Είχε έναν Τούρκο στρατιώτη, Λοχία νομίζω που ήταν, ελαόν τον Αλή. Και έρχεται και ήρθε και λαό του Αλή, δόκτωρ λαό του. Δεν πέρασε πολλή ώρα, έφερε τον γιατρό. Ο ηθοποιός ο Μαυρομάτης, ο Μακαριδής, πήγαινε στον γιατρό. Όταν ήρθε πίσω, λέμε, ρε παιδιά, αν έχει κανέναν, έτσι μου μιλάνε, αν έχει κανέναν που είναι άρρωστος, να μην πάει στο γιατρό. Να μην του γιατί, κύριε Μαυρομάτη. Δεν με κάνει το ξύλο που έφαγα από τους στρατιώτες, δηλαδή μας ώστε να πάρουν στο γιατρείο, έδερε με και ο γιατρός. Και πήραμε στο νοσοκομείο στο Αδανά, είδαμε ο παθολόγος, ευκάλα μου και πλάγες και βάλαμε το πόδι μου στον ύψο. Την Τρίτη, 27 Αυγούστου, ήρθε ο Αλή και λέει μου, εσούλα μου, από την Κύπρο. Λέω του, δεν πίστεψα. Τον πήραμε στο αεροδρόμιο που ήταν τα ελικόπτερα. Βάλαμε μέσα στο ελικόπτερο, σηκώνε πάνω, λαρό, εν σχίζει που πάμε από τη θάλασσα, λέω, να έρθει στην Κύπρο. Πιάνει παραθαλάσσια, λέω, κάπου να πάω σπενάξωση. Όπου ήρθε ο Ερυθρός Σταυρός, μας κατέγραψε ξανά, διότι μας έγραψε στο Σαράγιο, όπου μας έδωσε και μήνυμα. Το μήνυμα το οποίο έστειλα στην Παπαδιάννη είναι τούτο. Αγαπητή Μαρία, είμαι καλά. Εσύ και το παιδί πώς είστε και πού. Η δική μου πώς είναι. Περιμένω νέα σου, σας φιλώ, Ιεροδιάκονος Θεόκλητος Κυριάκου. Περιμένουμε το μήνυμα, τίποτε. Ούτε μήνυμα ήρθε, ούτε τίποτε απάντησης. Διότι πίσω γράφεται για απάντησης και ερχόταν να την πάρουμε. Όταν λοιπόν μας φέραν πίσω και μας έβαλαν στο Καράς Παυλίδη, είχε κάσες γεμάτων μηνύματα. Και πήγα εγώ από περιέργεια και άρχισα να ψάχνω τις κάσες να το... αν βρω το μήνυμα. Το βρίσκω και πίσω η απάντηση της διακόνισσας, αγαπητέ μου Κλήτο, είμαστε όλοι καλά και βρισκόμαστε στη Βαβατσίνια. Τα αδέλφια και οι γονείς και το παιδί είναι όλοι καλά. Να μην ανησυχείς για μας. Και το πήρα και τούτο και το έφερα και το έχω σε θύμιο και τούτο. Σε κάποια φάση είναι πια μας εμάς 4-5 άτομα και πήραν μας σε έναν στρατόπεδο, είχε τις ατσίες και παίρναν μας έναν για ανάκριση. Ξεκινά, πού έκαμε στρατιώτης, το 185. Λαλή μου μοίραν παιδινού πυροβολικού στην θάλασσα, αλλά αμάν, τούτος ξέρει τα ούλα τούτος. Είχε έναν, θυμάμαι, Δημήτρη Στρατή που το κάρμε. Έδερναν τον κάθε μέρα, ενώ του γιατί θέλουν ρε Δημήτρη. Δηλαδή, εμείς έχουν πληροφορίες, ότι αντισιοκαβίτα και ότι σκότωσαν 7 Τούρκους. Λοιπόν, το ξύρο που του δώσαν του ανθρώπου ήταν άνευ προηγουμένου. Εδέρναν τον με κάτι, όχι μπροστά μας, έπαιρναν τον πόξες μια λιμνούαν από ό,τι μας είπε, δίναν τα σίδερα, πας στο σίδερο κουβέρτες και δέρναν τον και ύστερα σύρναν τον μέσα στη λιμνούα, ευκάλαν τον από τη λιμνούα και φέρναν τον ορθοστασία μέσα στις τουαλέτες. Το κρέας του ανθρώπου ήταν ολόμαυρο. Μου έκαμαν τα βάσανα του Ιησού Χριστού. Με χτυπούσαν κάθε μέρα και με κατηγορούσαν ότι σκότωσα 8 Τούρκους. Ο πατέρας μου πέθανε 2 ή 3 ημέρες μετά που τον πήρα στο Γενικό Νοσοκομείο το τότε παλιό. Τις 4 Σεπτέμβρη η περικυκλώσα μας έγινε ανεκατοσιά, ας το πούμε. Την ώρα μας πιάσασε. Αυτή τη στιγμή τους είδα εγώ τη φάση που έπαιζε το Στέλιο, ο Κούλης τα σέρκα πάνω, ο Κόκος τα σέρκα πάνω. Και δεν στάθηκα εγώ, δεν ήθελα να πιάσω το έχμαλο τους. Εφύγαμε άλλη και άλλη δά. Τελικά ο Κόκος 9 μερών νύχτα έφτασε στον Αστρομερίτη. Εγώ αποφάσισα να έρθω από τη θάλασσα, να απογυρίσω τον Βαβυλά με μια βάρκα, αφού είδα ότι είναι στρατό μες στο Βαβυλά. Να απογυρίσω με τη βάρκα που έπιασα από πιο πίσω και ευκήκα και κατάφερα ήρθα ως τσάμε. Ευκήκα έξω. Λεπτό ρε.
Ευκήγα έξω, μόλις ευκήγα έξω ήρθε έτσι κοντά μου, γύρισε μου το όπλο πάνω μου και έβαλε μου τις κάνει έτσι πάνω μου. Να του γύρισε το γη το όπλο σου, αλλά δεν μπορεί να έπαιξεις. Μου γιατί να μου πεις εσύ αν θες παίξω ή όχι. Εγώ δεν καταλαβαίνα το μέγεθος ότι πιάννα με αιχμάλωτο. Και άμα και ανακρίναμε ύστερα, ρώτησε με ένα γερούι, ο συνοδός μου, και σφίγγε με έτσι που το χέρι μου, το χερούι μου έτσι ήταν τέλεια με τσικουρί, σφίγγε με και λέει μου, ήταν που θέλεις τώρα λέει μου, να σε βασανίσω με να ξανασκοτώσω. Όταν φτάσαμε στο ΤΟΚΑΤ, μπορεί να είχε έναν εκατομμύριο κόσμο. Αναγκαστήκαν τα λεωφορεία, σταματήσαν και ορμήσαν να μας λιτσάρουν. Αυτοκίνητα ΣΕΑΤ, ιδιώτες που ακολουθήσαν τα λεωφορεία μας, δηλαδή εξτρεμιστές να το πούμε, ήθελαν να πιάσουν ένα λεωφορείο να το σκοτώσουν, να κάνουν το κέβιν τους. Εσπάσαν τα ζάμπια του λεωφορείου, βάλαν μας οι στρατιώτες που κάστον βαξινάρες. Πάτε που κάνε, κουντούσαμε τα που κάνε έμασο. Εφωνάζαν τους ασκέρ, οι Λουτσί. Ευκίνο ο λοχαγός τούτος, ο υπεύθυνος που έπαιζε μιστολιές στον αέρα να σηκωστούν, εγώ κατέβην κάτω, κλώτσαν τους. Στο τέλος άνοιξε ο τρόπος, πήγαμε και κάτω, που κατέβηκαν από το λεωφορείο, διαλύσαν το λεωφορείο, να μας σου λέω διαλύσαν το. Από τις αποθήκες της ΚΕΟ μεταφερθήκαμε στην Παλέστρα. Πάλι στο Ινομορφίτα, στο Κιουτσούκα η Μακλή. Μείναμε πάλι μια εβδομάδα και απολύθηκα στις 25 Σεπτεμβρίου από εκεί, νομίζω από την Παλέστρα. Όταν τρώγαμε μετά και περιμέναμε να έρθουν να πιάσουν τις χύτρες, τις μαγείριστες, ξέρω εγώ, εμείς τραγουδούσαμε. Και τραγουδούσαμε που μπορεί κάποιον να πει ένα απίστευτο, αλλά είναι αληθινό. Τραγουδούσαμε πότε θα κάνει ξαστεριά να πάρω το τουφέκι μου. Κάθε νύχτα που πέφτα, έφερνα έτσι στο νου μου σκηνές, πράγματα για να με βοηθήσει για έναν όνειρο να δω τον παπά μου και μάνα μου πώς ήταν. Το πρόσωπο τους, η φάτσα τους. Και δεν τα καταφέρα να τους φανταστώ, ούτε δεν μπορούσα να τους φανταστώ. Πράγματι, μια νύχτα ήρθε μια σπροφορούσα στον ύπνο μου. Δεν μπορώ να πω είναι η Παναγία, δεν ξέρω, μου είπε είμαι η Παναγία. Ήταν ένα σπροφορούσα με το μαντίλι. Αύριο να πάτε στην Κύπρο. Ξυπνώ, φυσικά κοιμούνταν όλοι. Δεν ξέρω τώρα να πάμε στην Κύπρο. Ξυπνήσαν το πρωί, παιδιά σήμερα να πάμε στην Κύπρο. Ποιος σου το είπε? Είδα το όρομα. Αρκέψαν τα ξέρεις, τα ηρωνίες. Αλλά που στον ύπνο της πεντηραδούθηκια χώρη. Εκαθάριζα κάτω την τραπεζαρία. Μπαίνουν έτσι παράωρα να πούμε. Οι άλλοι ήταν πάνω, ήμουν μόνος μου. Δηλαδή μου ένα ζευκάρι μπαπούτσια, ένα παντελόνι, τίποτε άλλο μαζί σας θα πιάσετε να έρθετε όλοι κάτω τώρα. Πετάσω επάνω, έτσι να πάμε όλοι κάτω, να μην πάρουμε με τίποτε άλλο εκτός τα ρούχα που φορούμε. Μα σοβαρά ρε, και φεύγουμε λαδού για την Κύπρο λαλό τους, είπαμε. Όσοι ακούν τα ονόματα τους να βγαίνουν πόξο. Ρε λαλί μας, πόψε πάτε σπίτι σας. Ένιωθα ότι ξαναγεννιούμαι. Ένιωθα ότι έφτασα στον ελεύθερο κόσμο. Ένιωθα ότι να ζήσω πλέον. Έστω πώς θα ζήσω, δεν ήξερα πώς θα ζήσω, αλλά τουλάχιστον θα ήμουν ελεύθερος από τους Τούρκους. Αλλά είχα την ανάγκη να τους έβρω, να τους φιλήσω, να τους αγκαλιάσω. Εκείνο που με συγκίνησε πάρα πολλά στην Κερίνια όταν περνούσαμε μέσα στον δρόμο, είχαν κάπου 20 δικούς μας, διαφόρων ηλικιών, οι οποίοι μας χειροκροτούσαν, εμάς,
Και εγώ είπα του άλλου, φαντάστης το θάρρος αυτών των ανθρώπων να χειροκροτούσαμε και οι Τούρκοι με τα όπλα δίπλα τους τώρα. Όταν κατεβαίναμε από το λεωφορείο και είχαμε έρχεται σου έτσι να θυμωθείς, να κλαίεις, να βλέπεις που απέναντι να κατεβαίνουν οι Τουρκοκύπροι, μισακούρευτοι, αξίριστοι, σαν μπορούν να σε φέρνουν από το ξενοδοχείο. Ντυμένοι, ξυρισμένοι, κουρεμένοι, ορισμένοι και με τα πράγματα τους, κρατούσαν τα και να περνούν δίπλα σου, να πιάνεις εσύ άλλοι ξυπόλοιτοι, άλλοι... Και στο υφαντουργείο, και ήταν η δύσκολη στιγμή, διότι μάθαμε ήταν που γίνεται στην Κύπρο. Και ήταν η δύσκολη στιγμή που την εχμαλωσία. Πού θέλετε να πάτε, λαλή, τα χωρκά ΑΒ Δ είναι ελεύθερα, τα χωρκά τούτα είναι κατεχόμενα. Δεν ξέρω που είναι η δική μου, δεν ξέρω. Δεν ξέρω πού να πάω. Άμα να έρθεις ύστερα από 3 μήνες, 99 μέρες ή 100 μέρες πίσω, δίχως νέα, και δεις την μισή Κύπρο, μαυροχωρημένη, και ζητούν τους άλλους μισούς, δεν περιμέναμε να δούμε έτσι πράγματα. Είμαστε ένα λεωφορείο γεμάτο και η μισή ήταν σιφτύπα στις καρέκλες και κλεία. Πήγαμε μέσα, αλλάξαμε ρούχα, εξηρίστηκαν, μπανιαρίστηκαν και θυμούμαι εγώ εδώ κάμου έναν κότσινο πουκάμισο, το παντελόνι μου, τα παπούτσια και 2 λίρες. 2 λίρες για να πάμε έρθουμε στην Πάφο. Ήταν η έκφραση αυτή που έβλεπαν τα παιδιά τους ή που τα παιδιά τους έβλεπαν τους γονείς τους. Και η έκφραση εκείνο που περίμεναν και δεν έβλεπαν τα παιδιά. Εκείνη την έκφραση αυτών των ανθρώπων δεν μπορώ να την ξεχάσω. Σας παρακαλώ. Μήπως είδατε το γιο μου? Μα δεν έχουμε καθόλου πληροφορίες γιατί είναι αγνοούμενο. Με τη φωτογραφία που έχω δείξει στα μέρη του γιού μου κύριε Θανδώρα, είναι η φωτογραφία του. Ναι, με περάσαμε και να που περάσαμε, αλλά τελειώσα. Για τους άλλους. Όταν απολυθήκαμε, πάνω στο απολυτήριο γράψαν τα εξής ακριβώς όπως το λέω. Απολύεται ως συλληφθής εχμάλωτος υπό τον Τούρκο. Δεν εξεκριβώθησαν η συνθήκη εχμαλωσίας του, ως και η διαγωγή του κατά τη διάρκεια ταύτης. Και εκείνον ήταν έναν έτσι... να νιώθεις ντροπή για εκείνον που γράφει πάνω στο απολυτήριο σου. Να μην ξέρεις, η πολιτεία που σε κατατάσσει. Μες στους προδότες, μες στους... Η πολιτεία, το κράτος, στα 20 μου πρόσφερε μου έναν πόλεμο. Στα 60 μου μια ανεργία. Απαγοήτευση πλήρης. Από την κοινωνία γενικά, δηλαδή. Πρώτα απ' όλα, τηλεφωνούσαν μας κόσμος και ρωτούσαν μας για αγνοούμενους, για κάποιον αν τον είδαμε και ξέρω εγώ. Δεν ήρθε ένα επίσημο πρόσωπο ή κάποιος που κάτι να μας πει «Ρε παιδιά, το τάδε όνομα, το τάδε, είδες τον, έκαμες, ευκιασες» ή ξέρω εγώ. Δυστυχώς η πολιτεία, εκτός που στις 3 λίρες που μας έδωσε όταν έφυγαμε την ξενική σχολή, δεν ενδιαφέρθηκε εάν ζούμε, αν πεθάναμε, εάν έχουμε προβλήματα, αν δεν έχουμε την ψυχολογία μας. Για 40 χρόνια σε γυρεύει κανένας που ζαμίζει. Κανένας. Άμα λαλούμε κανένας, κανένας. Κανένας. Και όταν ευκάλα 10 μέρες μες στο νοσοκομείο και ήρθα στο χωρκό και έπρεπε να πάω να με δει γιατρός. Και πήγα για μέσα στα εξωτερικά ιατρία και πήγα να γραφτώ και με έγραφασε. Θα τους πάρω χαρτί μου τη μονάδα μου, που λοχαγό μου. Και λαό τους ομινά ο λοχαγό μου στην Τουρκία εχμάλωτος. Να πάω στην Ινδία, ήμουν εχμάλωτος και να ξαναπάω πίσω στην Τουρκία λαό τους να μου αφαίρω χαρτί μου τον λοχαγό μου να με γράψετε. Εμείς λαλό τους δεν εγκαταλείψαμε τις θέσεις μας. Εγώ λέω τους ξέρετε τώρα έφυγα από την Κλεπίνη, η ώρα 6. Ενώ ο διοικητής μου η ώρα 9 το πρωί έγινε λαγό και πήγε στο Ματωδόν Τελάρνακας.
Και ότι υπάρχουν μαρτυρίες για το πράγμα. Η σκέψη μου ήταν γιατί να πιαστούμε εχμαλώτη από μια προδοσία. Ευθύνονται για την προδοσία. Γιατί εμένα το τάγμα μου το αφήκαν να φύγει μέρα και όχι να πάει τη νύχτα να πιάσει τις θέσεις του. Τώρα τα γιατί τα οποία βασανίζουν μας και θα μας βασανίζουν μέχρι να πεθάνουν. Το ίδιο και όταν πέφτει ένας όρμος. Πέφτει δίπλα σου, ο φίλος σου δίπλα σκοτώνεται, εσύ γλιτώνεις. Δεν θα λες την ώρα ότι εσύ να γλιτώσεις να σκοτωθεί ο διπλανός σου. Και εμένα λέω τους αν με σκοτώνανε στο Τσάος, όταν με βάρανε στο εκτελεστικό απόσπασμα και βρίσκεται με το δέντρο να πείτε Αντώνιος Χαραράμπους έπεσε ηρωικός υπερπίστος και πατρίδος. Τούτα οι ρηπές. Τώρα επειδή γλίτωσαν και δεν μας σκοτώσαν εμάς, είμαστε 57 άτομα και δεν μας σκοτώσαν, είμαστε και προδότες, λέω τους. Τον καιρό που ήρθα από εχμάλωτος, προσπάθησα να καταλάβω γιατί να υποστώ τα βάσανα και γιατί να έχει τόσες μάνες μαυροφορημένες να περιμένουν τα παιδιά τους και ξέρω. Για ποιο λόγο. Και στην έρευνα μου κατάλαβα ότι υπάρχει μια προδοσία. Και η προδοσία συνεχίζεται. Η προδοσία μας εχμαλώτησε. Δεν είναι γιατί εφοηθήκαμε και εχμαλωτιστήκαμε. Η μεγάλη προδοσία. Δεν ξεχνιέται. Θα την πάρω μαζί μου. Ούτε στα παιδιά μου δεν είπα τίποτα ακόμα. Από τη στιγμή που ως Γενικών Επιτελείων της Εθνικής Φρουράς και οι τότε κρατούντες, η πραξιπατική κυβέρνηση, είχαν τις πληροφορίες ότι η τουρκική αρμάδα ξεκίνησε από τη Μερσίνα και το πρωί θα γίνεται εισβολή και δεν κινήσαν το δαχτυλάκι του να κινήσουν έστω σε μια μονάδα να αντισταθούν. Ήταν η προδοσία μεγατόνων. Πώς να το πούμε, δηλαδή. Και εγώ ακόμα μέχρι σήμερα διερωτούμε και λέω, καλά, πότε να λογοδοτήσουν τους άνθρωποι. Είμαι 62 τόσο χρονών. Εγώ θα πήγαινα και πάλι. Για χάρη των παιδιών μου, των εγγονιών μου, πάλι θα ήμουν παρόν. Ελεύθερη πατρίδα. Έχουμε το δικαίωμα. Να δω την Κύπρο ελεύθερη.